Καλησπέρα, είμαι η Άνδρα Αρβανιτίδου και σήμερα σας έχουμε μια ιδιαίτερη βιβλιοπρόταση. Ένα βιβλίο που διάβασα έχει κανένα μήνα, αλλά έπρεπε λίγο να καθίσει μέσα μου. Όσο μικρό κι αν είναι. Είναι το «Ο χαμένος νικητής» του Νίκου Μαρινάκη από τις εκδόσεις Διάνοια. Για μένα ο τίτλος είναι λίγο... μπορεί να μην συμφωνώ τελείως. Δεν υπάρχει για μένα χαμένος νικητής. Όποιος παλεύει, όποιος δεν τα παρατάει, ακόμα κι αν στο τέλος δεν τα καταφέρει, είναι νικητής. Αλλά για κάποιο λόγο ο συγγραφέας θεώρησε ότι ο χαμένος νικητής είναι ο κατάλληλος τίτλος. Δίπλα είναι το χέρι που δείχνει τη δύναμη. Θα σας διαβάσω λίγο το πιστόφυλλο. Ποιος πραγματικά είναι ο μεγαλύτερος εχθρός του ανθρώπου? Από την πρώτη ανάσα μέχρι την τελευταία, από όταν αρχίζει η ζωή μέχρι που τελειώνει, οι αγώνες, οι μάχες, η δύναμη και η γνώση που αποκτά, τι του έμαθαν? Τι είναι αυτό που τον κάνει να προχωράει, να παλεύει? Και στο τέλος ποιος είναι ο νικητής και ποιος ο χαμένος πραγματικά? Από 20 χρονών παλεύω με ένα σπάνιο όγκο. 3 άτομα στον κόσμο που τον είχαν. Μια μετάλλαξη στα 45 χρόνια μου τον έκανε ακόμα πιο σπάνιο. 1 άτομο μου είπαν. Τώρα που γράφω 46 χρονών, μέσα από αυτό το μικρό βιβλίο που συμβολίζει τη διάρκεια της ζωής, γεμάτο με σημειώσεις που είχα παρηγοριά ανάμεσα σε χειρουργία και θεραπείες, προσπαθούσα να δώσω απαντήσεις, να ανακαλύψω όλα όσα νιώθει ο άνθρωπος. Να ανακαλύψω τη δύναμη που έχουμε όλοι μέσα μας. Μη σταματάς ποτέ, γιατί άνθρωπος σημαίνει να προχωράς. Λοιπόν, ο χαμένος νικητής. Δεν ξέρω αν είμαι η κατάλληλη να μιλήσω έχοντας και εγώ 3 μεταστάσεις. Καταλαβαίνω, με άγγιξε πολύ βαθιά το κομμάτι αυτό. Επίσης θέλω να πω, αυτό είναι ένα μικρό βιβλιαράκι που θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει στις βιβλιοθήκες. Είναι ένα βιβλιαράκι δύναμης. Ένα βιβλιαράκι που σου δείχνει για ποιο λόγο πρέπει να παλεύεις. Εμείς που περνάμε κάποια σοβαρά προβλήματα υγείας, όπως ο Νίκος, όπως εγώ, όταν γράφουμε κάτι δεν σημαίνει ότι είναι καταθλιπτικό ή ότι έχει μέσα μιζέρια. Γιατί πολλοί θεωρούν ότι επειδή περνάμε δύσκολα και η γραφή μας θα κινηθεί σε αυτά τα επίπεδα. Δεν ισχύει αυτό. Θα ήταν ωραίο να παίρνετε παραδείγματα από ανθρώπους που υποφέρουν και ανοίγουν τη ψυχή τους για το συγκεκριμένο θέμα. Ο Νίκος λοιπόν, ανάμεσα στις θεραπείες και στα χειρουργεία, έγραφε σκέψεις. Για μένα αυτό το βιβλίο είναι σκέψεις. Σκέψεις ψυχής για να καταλάβει την δύναμη που κρέβει ο άνθρωπος και γιατί να πρέπει να προχωράς. Θα σας διαβάσω κάτι από μέσα που εμένα με άγγιξε. Είναι ένας έτσι σαν μικρός διάλογος. Πονώ. Σώπαινε, δαμάζει ο πόνος. Σε γυμνάζει, σε κάνει άνθρωπο ξανά. Σε κρατάει από το χέρι όπως η μάνα σε κρατούσε μικρό στον δρόμο με στοργή να μην χαθείς. Αυτό κάνει κι αυτός. Σε κρατάει να μην χαθείς. Πολλές φορές κάποιοι άνθρωποι θεωρούμε το χρόνο δεδομένο, θεωρούμε τις στιγμές δεδομένες και την υγεία δεδομένη. Έρχονται όμως άνθρωποι στη ζωή μας που περνάνε διάφορα και μέσα από τέτοια βιβλιαράκια μας δίνουν όλο το νόημα που ίσως αν δεν νοσούσε κάποιος δεν θα τα καταλάβαινε. Το θέμα όμως δεν είναι να νοσήσει κάποιος για να το καταλάβει. Μπορεί να το διαβάσει μέσα από την ψυχή ενός ανθρώπου που βλέπει την άλλη πλευρά. Θα σας διαβάσω ακόμα κάτι για το χρόνο. Τον μετρούσες με τον ήλιο και το φεγγάρι, με κλεψίδρες και ρολόγια, μετρούσες το πέρασμά του. Του έβαλες αριθμούς. Το χώρισε σε χρόνια, μέρες και λεπτά. Έτσι σε ξεγελούσε για να μην μπορέσεις να μετρήσεις τη δύναμή σου. Τώρα είναι ο χρόνος θηρίο μεγάλο, με 2 πρόσωπα αντίθετα. Όσοι τον βάζουν μπροστά τους και τον ακολουθούν, βλέπουν την άσπρη του ποδιά, γιατρός που τα γιατρεύει όλα. Σαν βρεθείς όμως αντίκριτου να τον κοιτάς, σου φανερώνει το άλλο το πρόσωπο, το σκληρό. Πάνωπλος δεν τον σταματάει τίποτα. Μέδουσα που σε μαρμαρώνει και αέρας που φυσά τη φλόγα των ανθρώπων. Επειδή πολλοί θεωρούν το χρόνο δεδομένο, ο Νίκος Μαρινάκης μας μεταφέρει τόσο όμορφα και μέσα από παραδείγματα με ιστορικά πρόσωπα, με τον Μέγα Αλέξανδρο και με άλλα παραδείγματα
για το πώς έρχεται ο άνθρωπος και τι πρέπει να κάνει κατά τη διάρκεια της ζωής του, να προχωράει, να έχει δύναμη και να μην κολλάει στον χρόνο. Ο χρόνος και ο πόνος και ο φόβος, βασικά ο χρόνος και ο φόβος είναι οι εχθροί. Χαμένος νικητής για μένα είναι μόνο αυτοί που δεν έχουν καταλάβει την αξία της ζωής και την αξία της στιγμής, του τώρα. Χαμένος νικητής, Νίκος Μαρινάκης, από εκδόσεις Διάνοια. Πρέπει να υπάρχει στις βιβλιοθήκες σας. Είναι ένα μικρό βιβλιαράκι που διαβάζετε ούτε μισή ώρα, αλλά έχει να σου δώσει τόσα πολλά. Χαμένος νικητής λοιπόν. Ευχαριστούμε πολύ Νίκο Μαρινάκη. Καλοτάξιδο θα ευχηθώ και θα ευχηθώ όσο περισσότερες όμορφες στιγμές χωρίς πόνο.